πρώτο βίντεο στο κανάλι, στο YouTube. Είμαι ο Γιάννης, είμαι 19 χρονών. Πάμε από εδώ τώρα. Ελπίζω να μην έχει πολύ αέρα στο μικρόφωνο. Ναι, ελπίζω. Το κύριο περιεχόμενο του καναλιού θα είναι vlogs με το ποδήλατο όπως αυτό τώρα, σήμερα. Αλλά θα υπάρχουν και άλλα βίντεο με bike repairs, με vlogs χωρίς το ποδήλατο, με αρκετά πράγματα. Ελπίζω το μικρόφωνο να έχει καλό ήχο και η κάμερα να τραβάει καλά, γιατί κουράστηκα πολύ μέχρι να βρω τη κάμερα, το μικρόφωνο, να μου έρθει και το κράνος, ειδικά τώρα με το κορονοϊό. Οι παραγγελίες ήταν ό,τι να είναι. Έκανες μια παραγγελία τον Οκτώβριο, έρχονταν μέσα Νοεμβρίου. Τέλος πάντων. Δεν ξέρω και προς τα πού να σας πάω τώρα. Να σας πάω προς τα κάτω. Να σας πάω προς τα κάτω. Φοράω και τη μάσκα μέσα από το κράνος, ό,τι να. Τέλος πάντων. Για πάμε να δούμε. Πρώτο βίντεο στο κανάλι. Αν ακούγεται χάλια, συγχωρήστε με γι' αυτό. Το μικρόφωνο αυτό. Για να κλείσω τη ζακέτα. Καλύτερα. Τώρα ίσως ακούγεται καλύτερα χωρίς τόσο αέρα ή δεν ακούγεται καθόλου. Κάτι από τα δύο δεν ξέρω. Έχει αρκετό αέρα, εντάξει. Κρύο. Πόση ώρα κάνει αυτή η κατηφόρα να τελειώσει? Ατελείωτη είναι ρε ακουστικά, άμα δεν έχουν χαλάσει οι ταχύτητες. Αυτό το ποδήλατο δεν είναι το ποδήλατο που θα κάνω συνήθως στα vlogs. Είναι του αδερφού μου και έχουν χαλάσει οι ταχύτητες του, έχουν κάνει εδώ κάτι πατέντες, δηλαδή εγώ τις έκανα. Αλλά και πάλι οι δίσκοι του δεν δουλεύουν, οπότε δεν έχω τώρα στην κατηφόρα, ειδικά δεν μπορώ να κάνω καθόλου πετάλι. Να σας πάω και σε κανένα μονοπατάκι έτσι λίγο, θα δω. Να με γράψει και καμιά αστυνομία τώρα, γιατί βγήκες έξω, αλλά ευτυχώς έχω ποδήλατο. Άγιε ρε, ό,τι χειρότερο, μαλάκα, δεν μπορώ να κάνω ποδήλατο καθόλου. Αυτό δεν μπορώ να... αυτό είναι φίδι. Όχι. Καμία σχέση. Τι βαράει έτσι εδώ πέρα. Για να δούμε. Να σηκωθήσω. Άστα, δεν το σηκώνω. Δεν το σηκώνω. Να τώρα. Σηκώθηκε. Αλλά θα πέσει. Όχι. Πήγα να σκοτωθώ. Ό,τι να είναι.
Έχω ξεχάσει και εγώ να κάνω σούζα. Είναι και αυτό το ποδήλατο ό,τι να είναι. Ρετζίλι έγινα. Θα ήθελα να μου γράψετε στα σχόλια ή σε μήνυμα στο Instagram τι βίντεο θα θέλατε να δείτε, αν έχετε κάποια ιδέα που θέλετε να κάνω στο κανάλι, γιατί ποιος θέλει, αν θέλει, να μου πει καμιά ιδέα για το κανάλι. Λοιπόν, επειδή είστε καλά παιδιά, αποφάσισα να σας πάω από εκεί. Αλλά πρέπει να μην μας πατήσει και κανένα αυτοκίνητο, οπότε να κοιτάξω δεν έχει, εντάξει. Θα στρίψω τώρα. Τικ, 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 οπ. Ελπίζω να ακούγεται στο μικρόφωνο. Αν δεν ακούγεται, πάει όλο το βίντεο τζάμπα. Όλο το βίντεο πάει τζάμπα άμα δεν ακούγεται. Αου, πονάνε και τα αυτιά μου. Άμα μου έρθει κανένα αυτοκίνητο τώρα. Οπα Γιώργη. Έχω μια στροφάρα. Εντάξει, καλά είμαστε. Δεν πέθανε. Ποιος να πεθάνει. Ελπίζω. Δεν σας είπα καλή χρονιά. Είναι πρώτη του μηνός σήμερα. 2021. Τι πιστεύετε, το 2021 θα είναι καλύτερο από το 2020 ή χειρότερα? Εγώ για να πω την αλήθεια δεν ξέρω. Αν και όλοι ελπίζουμε να είναι καλύτερο. Κουράστηκα. Γαμώτο. Να το. Η καλύτερη. Αν κάποιος κατάλαβε που είμαι, ας μου γράψει στα σχόλια που είμαι. Αν και δεν νομίζω. Δεν θέλω να κράζετε στο πρώτο βίντεο. Είναι η πρώτη προσπάθεια. Δεν έχω σκεφτεί ούτε καν τι θα πω, τίποτα. Απλά πήρα την κάμερα, το κράνος. Το κράνος μου ήρθε μόλις χθες και σήμερα βγήκα για βίντεο. Δεν έχω σχεδιάσει τίποτα και απλά είπα να το κάνω. Έτσι κι αλλιώς αυτό είναι ότι θα είναι πολύ αυθόρμητο. Όταν θα πηγαίνω βόλτα θα σας παίρνω μαζί μου. Όταν θα θέλω να σας πω κάτι που με προβληματίζει, θα κάνω ένα βίντεο για να σας το πω. Και γενικά δεν θα είναι καθόλου στημένο, τίποτα, πολύ απλά πράγματα. Προηγουμένως στο βίντεο σας είπα ότι αυτό το ποδήλατο δεν είναι δικό μου και είναι του αδερφού μου. Αλλά γιατί δεν έχω το ποδήλατο? Το ποδήλατό μου είναι ένα Ideal Boomax του 2016, για όποιον ξέρει. Ναι, πολύ ωραίο ποδήλατο. Με το ποδήλατο μου κάνω ό,τι βλακεία υπάρχει, ό,τι μαλακία. Αλλά
Σε μια βόλτα το καλοκαίρι που πηγαίναμε με τα παιδιά, έσκασε το λάστιχο και μετά εγώ βαριόμουν να κάτσω να το φτιάξω, βαριόμουν να το πάω και στο μάστορα να μου το φτιάξει και δεν το πήγα και το άφησα πολύ καιρό και κάπως έτσι κατά ένα περίεργο τρόπο μέσα στον γκαράζ αφημένο χάλασε χωρίς να το πειράξω καθόλου. Στην αρχή είχε μόνο ένα σκασμένο λάστιχο και τώρα έχει χαλασμένες ταχύτητες μπρος πίσω, χαλασμένη ανάρτηση, κάτι έχει πάθει και δεν συμπιέζεται καθόλου. Τι άλλο έχει χαλάσει? Θέλουν ακτινολόγηση τροχή, αλλαγή δισκόπλακες για τα φρένα, αλλαγή τα τακάκια που δεν έχει. Και δεν ξέρω πόσα άλλα. Είπα σε μια φάση να κάτσω να το φτιάξω, αλλά μετά λέω άστα δεν γαμιέται, ακόμα χειμώνας είναι. Αν και εμένα δεν με επηρεάζει αυτό. Χειμώνα καλοκαίρι το ίδιο βγαίνω. Και πρέπει να βρω τέλος πάντων ένα όνομα για σας τα αλάνια που βλέπετε το κανάλι. Πρέπει να σας βρω ένα όνομα, ένα ωραίο. Ελπίζω να μην βγήκε πολύ μεγάλο το βίντεο, να το πηγαίνω πιο chill. Δεν έχω συνηθίσει καθόλου να φοράω κράνος. Δεν έχω ξαναβάλει ποτέ κράνος και ούτε είμαι της άποψης ότι στο ποδήλατο χρειάζεται να φοράς κράνος. Βέβαια δεν κατηγορώ αυτούς που φοράνε, αλλά εγώ δεν φοράω και τώρα μου φαίνεται πολύ περίεργο. Αυτό το όχ ήταν το όχ του λίγο πριν πέσεις. Λες όχ τη γάμισα και προετοιμάζεσαι για τα χειρότερα, αλλά ευτυχώς δεν ήρθανε. Ας τσιλάρω λίγο εδώ πέρα. Ελπίζω η εικόνα να μην είναι μόνο πάνω κάτω, γιατί αν είναι έτσι τζάμπα το βίντεο πάλι. Τέλος πάντων παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Μακάρι να σας άρεσε. Αν και για να σας άρεσε θα πρέπει να είστε ψυχοπαθείς. Δεν είχα να σας πω κάτι άλλο. Σε όσους άρεσε μπορούν να κάνουν ένα like στο βίντεο και ένα subscribe στο κανάλι. Να το κάνουν αν θέλουν και κανένα share σε κάποιο φίλο τους, αν θέλει να το δει κι αυτός. Και αυτά, σας ευχαριστώ πολύ.